Σήμερα θα φάμε για 24 ώρες μόνο ιταλικά φαγητά. Φύγαμε. Πρώτη στάση, να φάμε εννοείται την κλασική ιταλική καρμπονάρα. Είχα πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια να δω πόσο ωραίες ή πόσο χάλια είναι οι μακαρονάδες στην Ιταλία. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγινε. Είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Φύγαμε. Πάμε πρώτα να δοκιμάσουμε την καρμπονάρα. Η καρμπονάρα είναι τελείως διαφορετικό πράγμα από την ελληνική, το ξέρουμε, είναι με αυγά κτλ. Στην Ελλάδα κάνουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Αυτό που μπορώ να διακρίνω είναι πως τα μακαρόνια τους είναι τσίχλα. Και όταν λέω τσίχλα εννοώ ότι είναι σχεδόν άβραστα, έτσι όπως μου είχαν πει ότι τα τρώνε. Παρ' όλα αυτά μου άρεσαν πάρα πολύ, ειδικά η καρμπονάρα, καθώς και το δεύτερο πιάτο, το οποίο δεν θυμάμαι ακόμα τι ήτανε. Πάντως ήταν ωραίο. Στάση νούμερο 2. Παστασιούτα, δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Και θα φάμε 2 μακαρονάδες ακόμα. Αυτή τη φορά take away. See you soon. Δεύτερο λοιπόν πιάτο μακαρόνια είναι το Κάσιο Πέπε, αν το λέω σωστά. Ήρθαμε να το φάμε take away εδώ στην πλατεία Ντεπόλο. Καλά το είπα, δες το. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πάλι τσίκλα, δηλαδή πάλι άβραστα. Οκ. Ωραίο. Είναι ωραίο. Εγκρίνω. Δεύτερο πιάτο, τσεκ. Το τρώμε και πήγαμε τα επόμενα. Θα δοκιμάσουμε ακόμα ένα πιάτο με μαγαρόνια. Το συγκεκριμένο έχει μέσα τρούφα και πάμε να δούμε πώς είναι. Μυρίζει. Τρίτο μαγαρόνι εγκρίνω. Προτιμώ Κάσιο Πέπε. Επιστρέψαμε πίσω εδώ πέρα και το πρώτο πράγμα που θα ξανακάνουμε είναι εννοείται να δοκιμάσουμε ιταλική πίτσα. Πήρα για να είμαι safe μαργαρίτα και ένα άλλο που μάλλον πρέπει να είναι special. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε μαργαρίτα. Πολύ λεπτή ζύμη, όπως μου είχαν πει, δεν την περίμενα. Γαμάει. 9 στα 10. Πήγαμε να δοκιμάσουμε και το άλλο κομμάτι. Πάμε να δοκιμάσουμε και τη δεύτερη πίτσα, η οποία βλέπω ότι έχει μανιτάρια πάνω. Το ίδιο φύλλο, λίγο πιο χοντρό, δεν είναι το γούστι μου, αλλά είναι πολύ ωραία, μας άρεσουν τα μανιτάρια. 7,5 στα 10. Συνεχίζουμε. Είδαμε σε ένα πολύ ωραίο εστιατόριο καφέ μπαρ στο κέντρο της Ρώμης. Επόμενη στάση, σε ένα πάρα πολύ κυριλάτο και πάρα πολύ ωραίο στάιλάτο μαγαζί. Επιλογής δικιάς μου, ήρθαμε να πιούμε κοκτέιλ καθώς και να φάμε το διάσημο ιταλικό γλυκό που δεν είναι κανένα άλλο από το τιραμισού. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι όταν πάτε Ιταλία, ναι, φάτε τιραμισού. Τίποτα άλλο. 10 στα 10. Αυτό είναι δεκάρι, παιδιά. Εγκρίνουμε. Business, yeah, yeah, bitches, μαύρα τσίξ από Go White και που φτάνουνε Snow White. Η μανούλα μου το είπε, τα μουσλά που είναι με top 10. Μαύρα Benz μες στις γειτονιές, βγαίνουμε έξω μόνο για gold. Επόμενη στάση, έχει βραδιάσει. Βρισκόμαστε έξω από το Αντίκο Βινέο, αν το λέω καλά. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε ένα σάντουιτς της επιλογής μας, θα έλεγα. Θα σας πω σε λίγο τι επέλεξα και θα το δείτε. Πάμε να το βαθμολογήσουμε και αυτό. Έξω λοιπόν από το Πάνθεον πήραμε αυτή την κουμούτσα με μόλις 9 ευρώ. Δεν έχω ιδέα τι έχει μέσα. Πρέπει να έχει κρέμα κρεμμυδιού, γουρούνι, δηλαδή σαλάμι υποθέτω, κάτι τέτοιο. Κυρινό, sorry. Και τι άλλο έχει μέσα? Α, και λιωμένη πατάτα. Πουρέ, και έχει και πουρέ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Για να δούμε. Πάρα πολύ περίεργη γεύση, παρόλο που μου αρέσει το κρεμμύδι υπερβολικά, θα το βαθμολογήσω με ένα 6,5-7 βασικά στα 10, γιατί είναι πολύ περίεργη γεύση. Βέβαια κάνουν ουρές για να φάνε διάφορα πράγματα, έχει ένα κατάλογο παιδιά με πάνω από 30 επιλογές, δεν είναι στα γούστα μου, γι' αυτό θα του βάλω ένα αξιοπρεπές 7 στα 10. Φύγαμε για το πρώτο γλυκό της ημέρας εδώ στην Ιταλία, το οποίο λέγεται, πώς λέγεται? Πιστάτσιο. Πιστάτσιο. Είμαστε κοντά στο Φοντάνα την Τρέβη, είπαμε να το δοκιμάσουμε να το βαθμολογήσουμε. Αμάι. 10 στα 10, μόνο αυτό έχω να πω. Φύγαμε. Αυτό το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Τελευταία γευστική απόλαυση από την Ιταλία ήταν κλασικό ιταλικό παγωτό. Πάμε να δοκιμάσουμε.
20 στα 10. 20 στα 10 στην κυριολεξία. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θες να πάω και σε άλλη χώρα και σε άλλη πόλη και να δοκιμάσω για 24 ώρες τα πακετά τους, γράψε μου κάτω στα σχόλια. Φύγαμε. Like και subscribe.